Γεια σας, ονομάζομαι Αναστασία Χατζιαννίδη και είμαι από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ήρθα στη Χάγη για το χειμερινό semester. Θα ήθελα να σας πω ότι μην φρικάρετε όταν θα έρθετε. Μπορεί κάποια πράγματα στην αρχή να σας φαίνουν πολύ δύσκολα, αλλά σιγά σιγά θα βρείτε ότι υπάρχουν λύσεις. Παραδείγματος χάρη, όταν ήρθα τελείως απροετοίμαστη και δεν είχα βρει σπίτι. Ένα πράγμα το οποίο θα σας δυσκολέψει πολύ. Η συμβουλή μου είναι να κοιτάξετε προκαταβολικά. Γιατί έχετε εδώ πολλοί κόσμος που δεν έχει βρει σπίτι και η αγορά και η αναζήτηση είναι δύσκολη. Εγώ θα σας συνιστούσα να έρθετε και κάποιες μέρες σε κάποιο ξενοδοχείο και μετά στην πρώτη εβδομάδα πιστεύω ότι θα βρείτε τα πάντα. Οπότε ένα θέμα που θα βρείτε παράξενο είναι αυτό, η αναζήτηση κάποιου διαμερίσματος. Θα μπορούσα να πω ότι πολύ παράξενο θα σας φανεί όταν έρθετε εδώ το όλο σύστημα με τα ποδήλατα. Μην φρικάρετε ούτε εκεί, θα το συνηθίσετε. Πρώτη εβδομάδα μπορείτε να πέσετε, μπορείτε να χτυπήσετε κάποιον. Μου συνέβη, εντάξει, ήταν απίστευτη εμπειρία. Θα συνηθίσετε, απλά πολύ προσοχή γιατί τα ποδήλατα είναι πολύ πιο επικίνδυνα από τα αυτοκίνητα. Κάτι άλλο που θα σας φανεί πολύ παράξενο και πολύ διαφορετικό από την Ελλάδα είναι το φαγητό. Όλα τηγανιτά, δεν ξέρω για ποιο λόγο γίνεται αυτό. Πιστεύω ότι με κάποια αναζήτηση μπορείτε να βρείτε πολύ καλό φαΐ, κυρίως σε κάποιες αγορές υπαίθριες. Αναζητήστε το και αυτό, γιατί θα δείτε ότι τουλάχιστον στο σούπερ μάρκετ το φαγητό δεν είναι το ίδιο αυτό που θα βρίσκεται στην Ελλάδα. Κάτι άλλο. Πολύ προσοχή με την περίθαλψη. Δυστυχώς εδώ πέρα πληρώνετε. Οπότε προσέξτε, ντυθείτε καλά, πολύ καλά, γιατί και τα φάρμακα είναι πολύ ακριβά και οι γιατροί είναι πολύ ακριβοί, οπότε θα σας συνιστούσα να προσέχετε πολύ. Τώρα από εκεί και πέρα, για το σχολείο, είναι καταπληκτικό, είναι τελείως διαφορετική εμπειρία από αυτή της Ελλάδας, έχει πολλές υποδομές. Μπορώ να πω ότι θα προσφέρει κάποια πράγματα τα οποία δεν θα τα έχετε ξαναδεί. Το σύστημα, παράδειγμα, με τις κάρτες, πληρώνεστε πάντα με κάρτα, είναι πολύ παράξενο, αλλά πρέπει να συνηθίσετε γιατί δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Τώρα από εκεί και πέρα, φιλίες, θα υπάρξουν πολλές. Μην κάνετε το λάθος να βρεθείτε μόνο με τους Έλληνες. Γνωρίστε κόσμο, γνωρίστε πάρα πολύ κόσμο. Συμμετέχετε σε πράγματα, γιατί εγώ στην αρχή έκανα το λάθος και δεν συμμετείχα σε πολλά events. Να το προσπαθήσετε γιατί προσφέρει πολλά πράγματα, πολλές εμπειρίες. Τώρα από εκεί και πέρα κάτι άλλο. Οι συγκοινωνίες. Προσέξτε, τα τραμ υπάρχουν παντού, είναι λίγο τσοχτερά, οπότε πιστεύω με το ποδήλατο θα είστε κομπλέ. Τώρα από εκεί και πέρα, αν θέλετε να κάνετε κάπου αλλού, και εκεί λίγο τσοχτερά, αλλά και πάλι αξίζει. Πηγαίνετε, κάνετε ταξίδια, η χώρα είναι πολύ μικρή, αλλά έχει πολλά να προσφέρει. Είναι πανέμορφη, δεν έχει κάτι, δεν πρέπει δηλαδή να κολλήσετε πουθενά. Πραγματικά αυτό μόνο. Τολμήστε, προχωρήστε, γνωρίστε άτομα, μην φοβάστε τα αγγλικά. Όλοι μιλάνε αγγλικά, όλοι μιλάνε κουτσιστραβά. Είναι δύσκολο, καταλαβαίνω, γιατί πολλοί κόσμος δεν έχει συνηθίσει. Πολλοί κόσμος το επίπεδο δεν είναι τόσο υψηλό. Αλλά κάνουν όλοι υπομονή, όλοι ξέρουν. Δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα και οδηγίες να ζητήσετε στον δρόμο. Όλοι θα μιλήσουν. Αυτά κυρίως. Είμαι σίγουρος ότι θα περάσετε τέλεια και δεν θα θέλετε να γυρίσετε πίσω με τίποτα. Δυστυχώς το εξάμηνο έρχεται στο τέλος και στεναχωριέμαι λιγάκι, η αλήθεια είναι στεναχωριέμαι πολύ. Γιατί ναι, μεν είναι μια τελείως διαφορετική εμπειρία, ναι, μεν είμαι τόσο καιρό μακριά από το σπίτι, αλλά θα μου λείψει πραγματικά πάρα πολύ. Γι' αυτό να περάσετε τέλεια, εκμεταλλευτείτε κάθε ώρα. Μην βαρεθείτε να σηκωθείτε κάποια μέρα, να πείτε εντάξει, σήμερα θα κάτσω σπίτι ή σήμερα θα αποφύγω αυτή τη δραστηριότητα, θα την κάνω άλλη μέρα. Είναι μεγάλο λάθος. Συμμετέχετε, να είστε δραστήριοι και άμα κουραστείτε, πείτε θα κάνω λίγο υπομονή γιατί αξίζουν όλα εδώ. Να περάσετε τέλεια, να προσέχετε κυρίως και θα φύγετε με καταπληκτικές εμπειρίες. Εμπιστευτείτε με σε αυτό. Προτείνω να πάτε όλοι Εράσμους και για όποιον
κάνει τη σοφή επιλογή να έρθει Εράσμους. Το εύχομαι να είναι πολύ χαρούμενος εδώ πέρα, να είναι ελεύθερος, να ακολουθήσει όλες τις προκλήσεις που παρουσιάζονται. Ακόμη και αν είναι κουρασμένος, ακόμη και αν είναι εξαντλημένος, να σηκώνεται, να πηγαίνει έξω με τους φίλους του, να ζητάει νέες περιπέτειες και να ταξιδέψει όσο πιο πολύ μπορεί, προφανώς, αλλά με νόημα, έτσι πάντα, όχι τουρίστες, να πηγαίνουμε και να παίρνουμε πράγματα. Και το λέω αυτό σαν μεγαλύτερη γιατί έχω περάσει και την IESEC και από άλλους οργανισμούς που κάνουν ταξίδια. Και θα ήθελα αυτό, δηλαδή τους μαθητές να πάρουν όσο περισσότερα μπορούν από το Εράσμους, γιατί είναι μια πολύ ωραία εμπειρία. Μια πάρα πολύ δυνατή εμπειρία και μπορεί να δώσει πάρα πολλά σε κάποιον που ψάχνει να βρει και άλλα νοήματα για τη ζωή του. Να περνάτε καλά όσοι έρχεται Εράσμους. Και δυστυχά είναι πολύ ωραία.